Κοντά μας έχουμε τον πρόεδρο του Συνδέσμου Σιδηροδρομικών Βορείου Ελλάδος, τον κύριο Νίκο Λάζου, να μας πει δύο λόγια για τη σημερινή ψηφοφορία των σιδηροδρομικών. Πόσο σημαντική, κύριε Πρόεδρε, είναι η σημερινή εκλογή εκπροσώπων στο Διοικητικό Συμβούλιο τόσο του ΟΣΕ όσο και της ΕΣΤΗ? Σήμερα, όπως είπατε, διεξάγονται οι εκλογές και στον ΟΣΕ και στην ΕΣΤΗ για τη διεξαγωγή και να εκλέξουμε τον εκπρόσωπο των εργαζομένων στα διοικητικά συμβούλια των εταιριών, των δύο αυτών εταιριών. Είναι σημαντική γιατί πρέπει να έχουν εκπρόσωπο οι εργαζόμενοι μέσα στο Διοικητικό Συμβούλιο για να έχουν φωνή, άποψη και να ξέρουμε το τι μαγειρεύουν ή τι θέλουν να κάνουν οι διοικήσεις των εταιριών. Δεν μπορούν να ψηφίζουν κάτι για μας χωρίς εμάς. Και γι' αυτό ζητήσαμε από τον κόσμο να έχουμε μαζική συμμετοχή, γιατί όπως είπα και στην αρχή, ότι είναι πάρα πολύ σημαντική αυτή η συμμετοχή και να βρισκόμαστε πάντα μέσα στα πράγματα. Υπάρχει ανταπόκριση των εργαζομένων? Υπάρχει. Υπάρχει, εν μέρει είναι ακόμα πρωί και περιμένουμε τη συνέχεια. Τα προβλήματα που έχει να αντιμετωπίσει ο εργαζόμενος μπροστά του είναι πολύ μεγάλα και σημαντικά. Πώς θα πορευτεί το συνδικαλιστικό κίνημα για να αντιμετωπίσει αυτά τα προβλήματα? Όπως το είπατε, τα προβλήματα που αντιμετωπίζει αυτή τη στιγμή όχι μόνο οι σιδηροδρομικοί, αλλά όλοι οι εργαζόμενοι της χώρας είναι τεράστια, όχι μόνο σημαντικά, είναι τεράστια. Έχουμε εκδηλώσει πρώτα-πρώτα την αντίθεσή μας με την ιδιωτικοποίηση της Τρένος και της ΕΣΤΗ. Και όπως ξέρετε, είμαστε στο Συμβούλιο της Επικρατείας, έχουμε καταθέσει την αγωγή μας, περιμένουμε, έχει εκδικαστεί για την Ρενοσέ και θα περιμένουμε να μας καλέσουν για την ΕΣΤΗ. Τα προβλήματα είναι σημαντικά γιατί δεν ξέρουν αυτή τη στιγμή το ελληνικό κράτος το τι θέλει. Αν θέλει σιδηρόδρομο, αν θέλει σιδηρόδρομο, το τι σιδηρόδρομο θέλει. Εμείς είμαστε, το έχουμε δηλώσει επανειλημμένα, ότι είμαστε οι τελευταίοι που θα κλείσουμε το σιδηρόδρομο. Εμείς κάνουμε τα δυνατά να δουλέψει ο σιδηρόδρομος και έχουμε καταθέσει τις απόψεις μας το τι σιδηρόδρομο θέλουμε. Στο τελευταίο καιρό βλέπουμε να υπάρχουν δημοσιεύματα που να επανέρχονται πάλι στο θέμα του κλεισίματος του σιδηροδρόμου ή των απολύσεων. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Κοιτάξτε. Θεωρείτε ότι υπάρχει κάποια σκοπιμότητα? Είχε βγει ο ξαφνικός θάνατος του ΟΣΕ εδώ και ένα δίμηνο, αλλά όπως ξέρετε δεν είναι ξαφνικός θάνατος. Ο θάνατος του ΟΣΕ μπορεί να προέρθει και να είναι αργός. Το προσωπικό λιγοστεύει. Οι σταξιοδοτήσεις είναι πολλές. Δεν ξέρω αν θα μπορέσει να ανταποκριθεί ο ΟΣΕ, η Τρένοσέ, η ΕΣΤΗ στις καινούργιες ανάγκες. Αν αυξήσει δηλαδή το έργο, η Τρένοσέ μπορεί ως ένα υποδομή να στηρίξει την αύξηση του έργου. Είναι λίγο δύσκολο. Οπότε θα χρειαστεί και επιπλέον προσωπικό. Σίγουρα. Αυτό το έχουμε πει και το φωνάζουμε. Ότι θέλουμε καινούργιο προσωπικό, νέο προσωπικό να δουλέψει. Στην ΕΣΤΗ φέρανε 160 μαθητές. Καλό αυτό. Αλλά δεν φτάνει. Δεν φτάνει στην αύξηση της παραγωγής για να δουλέψει η ΕΣΤΗ. Ο ΟΣΕ θέλει και αυτό προσλήψεις. Τώρα θα μου πείτε, σε αυτή την εποχή που γίνονται οι απολύσεις, ζητάμε εμείς προσλήψεις? Δυστυχώς ναι, ή ευτυχώς, να μην παρεξηγηθώ. Χρειάζομαστε προσλήψεις για να δουλέψει ο σιδηρόδρομος, για να δουλέψει ο ΟΣΕ. Δεδομένου και των νέων η ανάπτυξη, για την ανάπτυξη υποχρεώσεις που αναλαμβάνει και η Τρένοσέ. Η ανάπτυξη που ευαγγελίζονται όλοι. Πώς θα προέρθει με απολύσεις? Ένα ερώτημα σε όλους σας. Που χρειάζεται απάντηση. Υπάρχουν προοπτικές αύξησης του έργου του ΟΣΕ, της Τρένοσέ, της ΕΣΤΗ. Πώς θα ανταποκριθείτε σε αυτή την αύξηση με την έλλειψη προσωπικού? Το συνδικαλιστικό κίνημα είπαμε ότι θα κάνει τα δυνατά να δουλέψει ο σιδηρόδρομος. Αλλά μέχρι ορισμένο σημείο. Είπανε για διαθεσιμότητες. Ακούστηκαν στα μέσα μαζικής ενημέρωσης από 5-10% σε όλες τις εταιρείες. Εάν γίνει αυτό, δεν θα μπορέσει να ανταποκριθεί ο σιδηρόδρομος στα νέα πράγματα που έρχονται. Ευχαριστούμε, κύριε Πρόεδρε, να είστε καλά. Ευχαριστώ.